Κυριακή 29 Μαρτίου. Θέση Παλιομονάστερο, Όλυμπος. Αφήσαμε πίσω μας τον Μπαρμπαλά. Έχει αντάρα, μεγάλη αντάρα εδώ αριστερά μου στον Μπαρμπαλά. Δεν έχει θέα, οπότε ήρθα από εδώ μεριά. Ξετυλίγεται όλη η θέα των κορυφών, από το Ξηρολάκι, από το Χριστάκι μέχρι το Κίτρος. Λοιπόν, υπερθέαμα, μοναδικό. Άμα άνοιγε και ο καιρός, έφευγε αυτή εδώ η αντάρα, εδώ αριστερά. Το θέαμα είναι απίστευτο. Λοιπόν, το Ξηρολάκι, το περίφημο Ξηρολάκι εδώ πέρα μέσα. Μικρή καζανιά, μεγάλη καζανιά εδώ με το ρέμα Ναούμ. Εδώ αυτή η διαδρομή οδηγεί εκεί πέρα, εκεί φαίνεται το Δόντι. Δόντι, Παλιομονάστερο λέγεται αυτή όλη η μεριά. Και από εδώ έχει μια κοφτή διαδρομή και από το Παλιομονάστερο ανεβαίνει οροπέδιο μέσα από ένα απαιτητικό μονοπάτι. Πεζοπορικό, δεν έχει τεχνικά θέματα. Λοιπόν, η μέρα για τους δρομολάγνους τελικά είναι πάρα πολύ καλή. Πέρα από αυτά που λέγανε ότι θα πέσει ο ουρανός, θα μας πλακώσει. Εντάξει, είναι κλασικό φαινόμενο αυτό.